Εδώ λοιπόν βλέπουμε ένα παιχνίδι με την ομάδα του Κορμακίτη, τους παλέμαχους του χωριού μας, και από ό,τι βλέπετε μόνο για τα χωράφια είναι. Τι εννοείς, δεν το γήπεδο? Ναι, αλλά η ελπίδα πεθαίνει τελευταία, εκτός κι αν δεν χτυπήσουν το διαιτητή και μας πάνε όλοι οι Τούρκοι μέσα. Αλλά κατά τα άλλα παρακολουθήσουμε το παιχνίδι. Αυτό το ηρωικό ιστορικό παιχνίδι. Κρίμα, γιατί δεν τα κάνουμε το δυνατό. Έφυγε καρνάκι για το κορμακί της Στότνετ. Και τώρα... Εδώ τώρα ο Τονί παίρνει την μπάλα. Έλα, σουτ! Ναι! Όχι! Είχαμε χρόνια να δούμε τόσο μεγάλο σουτ. Όχι! Τραυματισμό! Φάουλ! Τραυματισμό! Τον άπτο, το κρατήσεις, τον άπτο! Όχι! Το γόνατο! Κράμπα, πίστευτο. Πιστεύω δεν θα το αντέξει η ομάδα του Απόλλωνα. Ο γιατρός της ομάδας? Δύο Ιωάννης που περπατούν στον δρόμο. Δεν θα αντέξω αυτή την απώλεια, αυτή τη μεγάλη απώλεια του μεγάλου πετάνε αντικείμενα μέσα στον αγωνιστικό χώρο. Είναι εκείνα τα παιδάκια που βλέπετε από εκείνη τη μεριά. Η αστυνομία και οι μαδίδες, όπως βλέπετε στο στυλ. Και εδώ να δείξουμε λίγο και το λαό, παρακαλώ. Να δείξουμε, όχι, τραβάμε βίντεο για YouTube, ναι. YouTube. Εκεί πέρα υπήρξε ένα μικρό καυγάς, όχι. Νομίζω πρέπει να δείξουμε λίγο και το λαό μας. Ο λαός, ο λαός. Νομίζω ότι είναι ok. Εδώ, Εφη Καρνάκη, YouTube, Γεωργιάος Πετρή. Εδώ, καμεραμάν, το αδέρφη Χριστίνα. Και συνεχίζει η καμεραμάν, παρακαλώ. Λάλα. Ναι, τι να πω. Μπορώ να μιλάνε άλλοι από πίσω. Εδώ έχουμε κάτι μικρό παράσιτα. Και άλλα παράσιτα. Πειράζει. Τώρα έχουμε ένα πιο μεγάλο παράσιτο. Θα δείξουμε άλλα 2 λεπτά. Γεια σας. Κάντε μας μια δήλωση για την ομάδα του Κορμακίτη. Κάνουμε μας μια δήλωση για την ομάδα του Κορμακίτη. Συνεχίζετε, κυρίες και κύριοι, όπως βλέπετε. Νομίζω πως τώρα θα υπάρξει άλλη μια τούμπα και θα το κλείσουμε. Ο κύριος έφαγε την μπάλα μόνος. Εντάξει, τι να πούμε. Σας αρέσει και εσείς σας ανέβη. Άντε, κανεί νόμιζο, ναι.